Καλησπέρα. Είμαστε εδώ πέρα με τον φίλο Τάσο Σαραντόπουλο, επαγγελματία σεφ. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Σάνι. Πολύ μεγάλη πορεία. Τα βιογραφικά θα γράψουμε από κάτω για να τα δείτε στη συνέχεια. Και ξεκινάμε με πρώτη ερώτηση: τι υλικό βάζουμε στον πάγκο της κουζίνας, εάν βάζουμε το ξύλο το παραδοσιακό ή κάποιο πιο σκληρό υλικό, για παράδειγμα γρανίτη, μάρμαρο κλπ. Ή τι μας προτείνει ο σεφ? Εγώ θα πρότεινα σαν καλύτερη λύση το φυσικό ξύλο, που είναι και ανθεκτικό και δεν χαράσει και γενικότερα αντέχει και τη θερμοκρασία από κατσαρόλες ή τα μαχαίρια που χρησιμοποιούμε στην προετοιμασία του φαγητού. Άρα ετοιμάζουμε το φαγητό πάνω στον πάγκο κανονικά, χωρίς έξτρα ξυλοκοπήση ή οτιδήποτε άλλο? Ναι, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Δεν χαράσεται, δεν παθαίνει τίποτα. Okay, και από καθαριότητα είναι. Λόγω της επεξεργασίας που έχουμε, οι φυσικοί του σπόροι είναι κλειστοί, ενώ απορροφούν τη θερμοκρασία, δεν τραβάνε μέσα κάποιο υλικό, κάποιο καθαριστικό, όμως δεν μουδιάζουν άλλα. Επομένως το καθάρισμα είναι όπως ένα συνθετικό υλικό.